Με την τελετή έναρξης χθες βράδυ και την πρώτη μέρα των αγώνων σήμερα, άνοιξε η αυλαία του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος Ιστιοπλοείας Νέων που διεξάγεται στη Λεμεσό. Πρώτη μέρα σήμερα στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ιστιοπλοείας Νέων που διεξάγεται στην Λεμεσό. Από κυπριακής πλευράς στην κατηγορία Laser Ratial ο Τζόζεφ Ηροδότου είναι στην 33η θέση και στα κορίτσια η Ελένη Κυριακίδου είναι στην 35η θέση. Στην κατηγορία RSX αγοριών ο Γιάννης Βυρίδης είναι 19ος, ενώ στα κορίτσια η Ιωάννα Βραμίδου είναι στην 19η θέση. Στην κατηγορία 29ers ο Χάρης Παπάζογλου και ο Ρέστης Γερμανός εγκατέλειψαν λόγω απειρίας με το σκάφος αφού έκαναν μόνο μία προπόνηση. Στην κατηγορία SM16 εντέκατη είναι ο Νησίφορος Νεοφύτου και ο Σωτήρης Φανάρης. Το πρωτάθλημα θα συνεχιστεί αύριο. Χθες βράδυ πολλοί κόσμος μαζεύτηκε στον μόλο της Λεμεσού και απόλαυσε την τελετή έναρξης. Οι αποστολές των χωρών που συμμετέχουν με τους σημειοφόρους επικεφαλής παρέλασαν ξεκινώντας από το παλιό κάστρο της πόλης κατευθυνόμενος προς τον μόλο της Λεμεσού όπου και κατέληξαν. Σημειοφόρος της Κυπριακής Αποστολής ήταν ο Νησίφορος Νεοφύτου.